Είναι δίπλα μου η κυρία Ραπτοπούλου, προκειμένου να μας δώσει περισσότερα στοιχεία. Κυρία Ραπτοπούλου, πώς προέκυψε αυτή η ιδέα για τις παιδικές μάσκες? Καλημέρα, καλό Σαββατοκύριακο. Η ιδέα προέκυψε από την ανάγκη για προστασία και την επιθυμία για λίγο αλλαγή διάθεσης και σε χρώμα και σε παιδικές παραστάσεις, ειδικά με τα παιδιά. Δείξτε μας λίγο τι μάσκες είναι αυτές που έχετε εδώ, τι έχετε κατασκευάσει μέχρι στιγμής? Κατασκευάζουμε παιδικές μασκούλες με παραστάσεις και κάνουμε και κατόπιν παραγγελίας των παιδιών και επιθυμιών μάσκες με παραστάσεις Disney, Mickey και Minnie για αγοράκια και κοριτσάκια. Μάλιστα. Στο ερώτημα αν είναι οι μάσκες αυτές ασφαλείς για τα παιδιά, τι απαντάτε? Και για τα παιδιά και για τους ενήλικες βεβαίως. Εγώ ειδική δεν είμαι, ακούω όμως και συμβουλεύομαι πάρα πολλοί ανθρώπους ειδικούς. Αυτό που μου ζητήθηκε είναι να είναι το ύφασμα 100% βαμβάκι. Μου ζητήθηκε να είναι διπλό και αυτό που μου είπαν και 2 μέρες έκανα για να το εφαρμόσω είναι αυτή η εφαρμογή. Να μην έχει κενά ούτε πάνω ούτε κάτω, να αγκαλιάζει σωστά και να μην ενοχλεί, αλλά να μπορείς και να αναπνέεις. Μάλιστα. Μέρη, να ρωτήσουμε την κυρία Ραπτοπούλου αν, επειδή μας έχουν πει και οι ειδικοί και από το εξωτερικό έχουν παρουσιάσει βίντεο, ότι και εμείς ιδιοχείρως μπορούμε να κατασκευάσουμε μάσκες. Είναι εύκολο να φτιάξουμε εμείς οι ίδιοι μία μάσκα? Γιατί βλέπουμε εδώ, είναι η μοδίστρα, είναι με τη ραπτομηχανή, ετοιμάζονται να δεις και οι παιδικές μάσκες, πάρα πολύ ωραία χρώματα. Μπορούμε εμείς οι ίδιοι να φτιάξουμε εύκολα μία μάσκα? Φτιάξανε και μία μάσκα για μας μαζί το Σαββατοκύριακο. Ωραία. Ναι, είναι μία μοβ μάσκα. Λοιπόν, κυρία Ραπτοπούλου, είναι εύκολο να κατασκευάσει οποιοσδήποτε μια παιδική μάσκα? Ναι, βεβαίως, αν έχει βασικές γνώσεις να κατασκευάσει δηλαδή. Μπορεί βέβαια να την κάνει και με ύφασμα μόνος του. Απλά αρκεί να πάρει βαμβακερό ύφασμα και να προσαρμόσει ένα σωστό πατρόν. Να αγκαλιάζει σωστά το πρόσωπο, 2 λαστιχάκια. Απλά από εκεί και πέρα είναι και θέμα χρόνου ο καθένας αν έχει και διάθεσης. Η επεξεργασία στο ύφασμα και το μέγεθος δεν είναι παράγοντες που απαιτούν έτσι μια εξειδίκευση, μια εμπειρία? Βέβαια. Εγώ έκανα 2 μέρες να βγάλω το σωστό πατρόν για τους άντρες, για τις γυναίκες και για τα παιδιά. Μάλιστα. Και τα παιδιά έχουν μεγέθη, έχουν το μεσαίο, το μικρό και το μεγαλύτερο. Και αυτά θα σταλούν στην Ευρώπη. Θα ταξιδέψουμε μέχρι την Ευρώπη, έτσι? Ναι. Κυρία Ραπτοπούλου, πολλές από τις μάσκες αυτές έχουν ξεκινήσει το ταξίδι τους στην Ευρώπη? Ναι, βέβαια, μου ζητήθηκε και έχω στείλει στις Βρυξέλλες. Είναι η 2η φορά που στέλνω Βρυξέλλες και Γερμανία. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Ραπτοπούλου. Εύχομαι, μακάρι. Εγώ είμαι διατεθειμένη και είμαι ανοιχτή σε προτάσεις. Είμαι έτοιμη, αρχίζω να οργανώνομαι και ανάλογα με τη ζήτηση βέβαια και το τι θέλει ο κόσμος. Να είστε καλά. Μέρη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ.